Τετάρτη 10 Ιουλίου 2024, η ώρα είναι 9.30 το πρωί, δοκιμή Κρέτα Μάρε 499, δοκιμή νούμερο 2 με Yamaha Selva, με Selva Yamaha 100 τετράχρονη, καινούρια και τα δύο, του 24 και η μηχανή και το σκάφος. Δεύτερη δοκιμή προπέλας, τώρα δοκιμάζουμε μια ανοξίωτη. Πάμε ρελαντί 3,1 κόμβους, 3,2 και με 1,3-1,4 λίτρα την ώρα. Πάμε να δούμε αν πάει καλύτερα αυτή η προπέλα ή όχι. Πάλι στο 50% trim. Ωραία, ξεκινάμε να δούμε που θα πλανάρει με το 50% και όχι και τέρμα μέσα. Τέρμα μέσα θα πλανάρει πιο εύκολα. Πάμε 2.500 στροφές. Έχουμε ήδη πλανάρει. Κόβουμε λίγο γιατί ξεφύγαμε. 2.600, 15 κόμβι, 14,5 μάλλον, 2.600, 14 κόμβι και κατεβαίνει. Περίμενα να δούμε που θα καταλήξει. 13,5, 13,6, 13,7 και 8 λίτρα την ώρα. 14, 2.600, 14, 8,1. Πάμε 3. 3.000 τροφές. Τροφές. 19 κόμβι, 8,6, 9,6, σχεδόν μισό λίτρο το μίλι. Απίστευτη κατανάλωση. Μιλάμε για 100 άλογα τώρα σε 5,5 μέτρα από λιτερικό σκάφος. Έτσι, 18,4, 18,3, 3.000 τροφές, 18,4, 9,6 λίτρα, 9,4. Απίστευτη κατανάλωση. Και αυτούς που λένε ότι θέλει μικρή μηχανή το σκάφος για να πάει, όταν δεν ζορίζεται η μηχανή, πάρτε το απόφαση. Όταν δεν ζορίζεται η μηχανή, δεν γκέι. Για να πάμε 3,5 και ταχύτητα δεν είναι μικρή, 18,5 κόμβι. 3,5. Τώρα δεν είναι απόλυτη λαδιά, αλλά εντάξει, λαδιά τη λες. Λοιπόν, 3.600. 23,8 κόμβους, 23,7, 13,5 λίτρα, 13,6, 7, 4, εκεί παίζει. Το όργανο, όπως είπαμε, είναι αρκετά ακριβές. Πάμε 4. 4, σηκώνουμε και λίγο το trim, να πάμε στο 60% για να αναπνεύσει και λίγο το σκάφος. Λοιπόν, 4.000 τροφές. 28 κόμβι, 27,8, αυτό είναι ταχύτητα ταξιδιού. 27,6, 27,7 και 16 λίτρα, 16,3, 16,5. Από τρομερό. Αυτή είναι ταχύτητα ταξιδιού σε ένα ταχύπλο σκάφος και όχι 22-23 που βλέπουμε κάτι άλλες δοκιμές. Οπα. Μισό λεπτάκι γιατί κάναμε μια πατάτα. Λοιπόν, είχαμε μείνει στους 4.000 τροφές, 27,5 κόμβους. Πάμε 4,5. 4.600 λέει εδώ το όργανο. 32 κόμβι και 20,5 λίτρα, 20,4,3,6. Πάρα πολύ καλή ταχύτητα και κατανάλωση. 32 κόμβι, 4.600. Πάμε 5. Έχει λίγο πατάκι. Αφήνει στη μόνη.
Λοιπόν, 5.000 στροφές, 35,1 σκόμβι, 24 λίτρα, αρκετά κάτω από πόσο είναι αυτό, τώρα είναι 0,7, πολύ καλή κατανάλωση στους 35 κόμβους. Πάμε και τέρμα. Τέρμα με το trim στο 60%, 5.600, 38,9 η ταχύτητα που πιάσαμε προηγουμένως στην αλουμινένια, την περάσαμε. 37,7 λίτρα όμως, πιο μικρή κατανάλωση. Δηλαδή τώρα πέσουμε κάτω από λίτρο και τριμάρουμε και λίγο, πάμε στο 80%. 40ρίσαμε, 40 και πάλι κάτω από λίτρο. Επειδή έχει πολύ λεπτά φτερά αυτή η προπέλα, δεν έχει κατανάλωση. 40 και τριμάρουμε λίγο ακόμα. 40 και 8, 40 και 7, με 38 λίτρα κατανάλωση. Πάρα πολύ καλή επίδοση. Αυτές είναι επιδόσεις για ένα ταχύπλο σκάφος και 100 ύπους μηχανή. Έχει κυματάκι τώρα εδώ πέρα, άμα το δείτε. Για 40 κόμβους. Για πολυεστερικό σκάφος μιλάμε. Πάλι όμως, να το κυματάκι. Για να πάμε να δούμε λίγο τους 30 κόμβους τι χτυπάμε. Είναι ταξιδίου για αυτό το σκάφος. Κατεβάζουμε το trim λίγο πιο χαμηλά, το 65%. Τώρα πάμε κόντρα και να πάμε στους 30 κόμβους. Λοιπόν, πάμε τώρα 30 στις 4.400, 29 στις, πέφτει και το χειρόκαζο. Λοιπόν, 30, 4.600 με 4.400, 19,5 λίτρα. Μιλάμε τώρα για 0,7. Το σκάφος επιτρέπει την ταχύτητα αυτή στον καιρό αυτό. Γιατί να πάω 22-23 κόμβους δηλαδή, αφού μπορώ να ταξιδέψω και έτσι. Για να πάμε 22-23, μια και το πάμε, που είναι ταχύτητες ταξιδιού των περισσότερων. Λοιπόν, τώρα πάμε 22 και 2, 23 κόμβοι στις 3.600 παρακαλώ και 13 λίτρα, 0,6 το μίλι. Όχι, παίζουμε. Στήσαμε πάλι εργαλείο. Άντε, καλές γκαζιές. Μουσουράκι Box, Χανιά, Κρήτης. Να απολαύσετε λίγο και τον κόλπο της Σούδας. Αυτά.